Ονομάζομαι Σοφία Παυλάκη και θα ήθελα σήμερα να παρουσιάσω το έργο μας, το Greek Toys. Το Greek Toys είναι λοιπόν ένα εκπαιδευτικό έργο και σκοπό έχει την προώθηση της αρχαίας ελληνικής πολιτιστικής κληρονομιάς. Για να το καταφέρουμε αυτό, χρησιμοποιούμε νέες τεχνολογίες. Αρχικά δραστηριοποιούμαστε στο animation. Φτιάχνουμε την παιδική σειρά animation, το Greek Toys. Δεύτερο, είναι η δημιουργία του project Μικροί Αρχαιολόγοι με την τρισδιάστατη απεικόνιση του τύμβου Καστά της Αμφίπολης. Επίσης, έχουμε φτιάξει ένα 3D εικονικό μουσείο. Τέλος, προσπαθούμε να προωθήσουμε τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό μέσω των αρχαίων ελληνικών παιχνιδιών, καθώς επισκεπτόμαστε αρχαιολογικά μουσεία και καταγράφουμε τα αρχαία ελληνικά παιχνίδια και κάνουμε έρευνα γύρω από αυτά. Ταξιδεύουμε και στο εξωτερικό, γιατί αρχαία ελληνικά παιχνίδια βρίσκονται όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και εκτός. Να μιλήσουμε τώρα για το animation, γιατί εκεί κατά κύριο λόγο δραστηριοποιούμαστε. Σκεφτήκαμε ότι το animation θα ήταν ένας πολύ άμεσος τρόπος να φτάσει γνώση στα παιδιά, γιατί σήμερα με τις νέες τεχνολογίες, και εννοώ τον υπολογιστή, τα τάμπλετ, τα κινητά, όλα τα παιδάκια έχουν πρόσβαση μέσω του ίντερνετ να παρακολουθούν στο YouTube για παράδειγμα animation. Έτσι σκεφτήκαμε ότι αυτός θα είναι ένας εύκολος τρόπος να φτάσουμε άμεσα στα παιδιά. Το δεύτερο κομμάτι είναι γιατί επιλέξαμε τα αρχαία ελληνικά παιχνίδια. Ο λόγος είναι γιατί σκεφτήκαμε ότι τα παιχνίδια είναι οικία αντικείμενα, είναι αγαπητά στα παιδιά και τα χρησιμοποιούμε σαν μια γέφυρα για να φτάσουμε σε άλλα πεδία της αρχαίας ελληνικής πολιτιστικής κληρονομιάς. Θα ήθελα τώρα να παρουσιάσω τους χαρακτήρες, αλλά πρώτα να παρουσιάσω το κόνσεπτ της σειράς. Έχουμε 3 πρωταγωνιστές που είναι 3 αρχαία ελληνικά παιχνίδια. Από εκεί τα έχουμε σχεδιάσει και από εκεί έχουμε πάρει την έμπνευση. Οι πρωταγωνιστές αυτοί ταξιδεύουν σε άλλες χώρες και γνωρίζουν παιχνίδια. Το πρώτο λοιπόν είναι ο Βαλίος. Είναι ένα πύληνο αλογάκι, το οποίο όπως βλέπετε έχει τις ροδίτσες του και εδώ βλέπουμε στα δεξιά ένα αληθινό παιχνίδι που βρίσκεται σε μουσείο και βλέπουμε τις ομοιότητες. Πώς από το αρχαίο ελληνικό παιχνίδι έχουμε φτιάξει το χαρακτήρα της σειράς μας, το Βαλίο. Θα ήθελα να αναφέρω ότι ακόμη και το όνομα έχει κάποια αναφορά στην αρχαιότητα, καθώς Βαλίος ήταν ένα από τα 2 αθάνατα άλογα του Αχιλλέα. Το δεύτερο παιχνίδι είναι η Λίλη. Το όνομά της είναι Λίλη, είναι μια κουδουνίστρα, μια πλαταγή. Και εδώ βλέπουμε τη φωτογραφία που έχουμε τραβήξει από το Μουσείο του Λούβρου. Πάλι μπορούμε να δούμε τις ομοιότητες. Η χρήση αυτής της κούκλας φτάνει από τα αρχαία χρόνια μέχρι και τις μέρες μας. Είχε κινητά ποδαράκια, τα οποία δημιουργούσαν ήχο για να μπορεί το παιδί να χαλαρώνει, να ξεχνιέται, να σταματάει το κλάμα κλπ. Τέλος, ο τρίτος πρωταγωνιστής μας είναι ο Φίλωνας, που είναι ένα πύληνο γουρουνάκι. Στην αρχαιότητα λοιπόν, ο Φίλωνας τι ήταν? Ήταν ένα μπιμπερό. Στο πάνω μέρος του αγκίου βλέπετε έχει μία τρύπα, από την οποία μπορούσε να μπει το γάλα και από τη μουσούδα του γουρουνιού το παιδί μπορούσε να πιει το γάλα. Εφόσον λοιπόν τώρα παρουσίασα τους χαρακτήρες, θα ήθελα να κάνω την προβολή ενός από τα επεισόδια που έχουμε φτιάξει. Είναι το τελευταίο επεισόδιο της σειράς που λέγεται «Ο Βαλίος και ο θησαυρός στον Γκρίκο» και το θέμα του είναι το ταξίδι μας στην κάτω Ιταλία, στη Μεγάλη Ελλάδα, στη Μάγνα Γκρέζια όπως το ξέρουμε. Που ζούσε κάπου απέναντι στην άκρη του χωριού. Λέγανε πως ταξίδεψε τη γη από άκρη σ' άκρη, με το καράβι του άγγιξε τις άκρες του ουρανού. Αυτό λοιπόν ήταν το επεισόδιο «Ο Βαλίος και ο θησαυρός στον Γκρίκο». Ελπίζω να είδατε τις ομοιότητες μέσα από την ιστορία που ακούστηκε και μέσα από το μύθο του Αισόπου. Και τώρα θα ήθελα να πω 2 λόγια σχετικά με την τεχνολογία που χρησιμοποιούμε. Αν θέλουμε λοιπόν να συμπυκνώσουμε σε 3 βήματα τι είναι αυτό που κάνουμε για να καλύψουμε ένα επεισόδιο animation, αυτό είναι καταρχήν η έρευνα σχετικά με το θέμα. Κατά δεύτερον, είναι η συζήτηση και οι συμβουλές από εκπαιδευτικούς. Και το τρίτο είναι το testing. Θα αναπτύξω λίγο περισσότερο το καθένα ξεχωριστά. Αρχικά επιλέγουμε το θέμα. Κάτι που μας αρέσει, κάτι που πιστεύουμε πως θα αρέσει στα παιδιά, κάτι που θα έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Στην προκειμένη περίπτωση ήταν όπως είπα η γλώσσα Γκρίκο. Για ποιο λόγο? Καταρχήν γιατί είναι μια πολύ όμορφη γλώσσα. Γιατί υπάρχει από την αρχαιότητα στην κάτω Ιταλία μέχρι σήμερα. Παρ' όλα αυτά κινδυνεύει να εξαφανιστεί και αυτό μας έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον. Αρχίζοντας την έρευνα σχετικά με αυτό, πέρα από τη βιβλιογραφία ήταν το ταξίδι μας.
Επισκεφτήκαμε τα χωριά της Κάτω Ιταλίας, πήγαμε στο Μαρτάνο, στο Καλιμέρα, στο Τάραντο, στην περιοχή της Πούλιας. Ήρθαμε σε επαφή με ντόπιους ανθρώπους, με ανθρώπους οι οποίοι μέχρι σήμερα μιλάνε τη γλώσσα Γκρίκο. Ήρθαμε σε επαφή με τον κύριο Ντεπασκάλης, ο οποίος είναι εκδότης της εφημερίδας Εσπίθα και τα κείμενα της εφημερίδας είναι στη γλώσσα Γκρίκο. Ο άνθρωπος αυτός προσπαθεί μέσα από τη σελίδα του, μέσα από την εφημερίδα του, να διατηρήσει όσο το δυνατόν περισσότερα ντοκουμέντα, τραγούδια, στίχους, μύθους, για να μείνουν και να διατηρηθούν. Έπειτα από αυτό, φτάσαμε να μιλήσουμε με εκπαιδευτικούς. Για ποιο λόγο? Για να βρούμε τον πιο κατάλληλο τρόπο να φτάσει η γνώση αυτή που έχουμε συλλέξει στα παιδιά. Έτσι λοιπόν, η πρώτη συμβουλή που πήραμε από αυτούς ήταν ότι ένας μύθος του Αισόπου θα ήταν ένα κατάλληλο υλικό για να δημιουργήσουμε το επεισόδιο. Γιατί? Καταρχήν γιατί είναι ένας γνωστός μύθος, η Αλεπού και ο Κόρακας. Είναι κάτι που όλα τα παιδάκια το γνωρίζουν και δεύτερον, ο λόγος που επιλέξαμε το συγκεκριμένο ήταν ότι ο μύθος αυτός ήταν ένας με τις περισσότερες λέξεις που θυμίζουν τα ελληνικά. Αρχίσαμε λοιπόν με όλο αυτό το υλικό που συγκεντρώσαμε να περάσουμε στο κινηματογραφικό κομμάτι, στη δημιουργία του σεναρίου αρχικά. Μπαίνοντας στο τεχνικό κομμάτι, αρχίζουμε με το storyboard. Το storyboard είναι η απεικόνιση του σεναρίου σε εικόνες, έτσι ώστε αν ένας τρίτος άνθρωπος το δει θα καταλάβει για ποιο πράγμα μιλάμε. Το επόμενο πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το testing. Εφόσον λοιπόν έχουμε συγκεντρώσει το υλικό και έχουμε τη γενική εικόνα της ταινίας, τα παρουσιάζουμε σε ένα ευρύτερο κοινό. Είτε είναι μικρά παιδιά, είτε είναι ενήλικες, είτε είναι επιστήμονες, είτε εκπαιδευτικοί, με σκοπό να πάρουμε όσο το δυνατόν περισσότερα σχόλια, αυτό που λέμε feedback. Με αυτόν τον τρόπο στοχεύουμε να δούμε αν κάτι δεν έχουμε κάνει καλά, αν υπάρχουν άλλες ιδέες τις οποίες μπορούμε να ενσωματώσουμε και να κάνουμε καλύτερο το περιεχόμενο του επεισοδίου. Και μετά περνάμε καθαρά στο τεχνικό κομμάτι που είναι τα γυρίσματα. Τα γυρίσματα τα κάναμε με το συγκρότημα Εγκαρδία, οι οποίοι επίσης μας βοήθησαν πάρα πολύ γιατί είναι ένα ελληνικό συγκρότημα που ειδικεύεται στη μουσική της Κάτω Ιταλίας και μεταφέρουν τη μουσική αυτή παράδοση στον ελληνικό χώρο. Κάναμε τα γυρίσματα στο στούντιο Μαμπρίδα της οικογένειας Σοφιανού. Και θα σας δείξω τώρα με ένα βίντεο τον τρόπο με τον οποίο δουλεύουμε. Όπως είπα αρχικά, δημιουργούμε το storyboard. Δεύτερο βήμα είναι το animatic, το οποίο είναι ένα πρόχειρο animation με τις βασικές κινήσεις. Το επόμενο βήμα είναι το compositing, στο οποίο ενώνουμε τα δύο επίπεδα, το live action με το animation. Και τέλος, μετά το render, έχουμε την τελική εικόνα. Εδώ πια έχουμε φτιάξει το φωτισμό, τους ίσκιους, για να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Η πρώτη τεχνική που χρησιμοποιούμε είναι η πράσινη οθόνη. Με τη δεύτερη τεχνική κατευθείαν ενώνουμε το animation με την εικόνα που παίρνουμε από τα γυρίσματα. Για να τα καταφέρουμε τώρα όλα αυτά, ποιες είναι οι τεχνολογίες που χρησιμοποιούμε? Όλο το έργο του Greek Toys δημιουργείται με ανοιχτό και ελεύθερο λογισμικό. Το πρόγραμμα που χρησιμοποιούμε είναι το Blender. Έχω προσθέσει το link της σελίδας, οποιοσδήποτε μπορεί να το κατεβάσει, δεν υπάρχει κανένα κόστος, απλά χρειάζεται αγάπη και μεράκι για να μάθει κάποιος να το χρησιμοποιεί. Το έχουμε χρησιμοποιήσει για το modeling, το animation, το rendering, ακόμη και το video editing, για να έχουμε το τελικό αποτέλεσμα της ταινίας. Το δεύτερο πρόγραμμα που χρησιμοποιούμε είναι το Audacity, το οποίο το χρησιμοποιούμε για την επεξεργασία του ήχου. Το τρίτο είναι το GIMP, το οποίο το χρησιμοποιούμε για την επεξεργασία της εικόνας. Είναι κάτι αντίστοιχο με το Photoshop, παρόλα αυτά είναι ελεύθερο λογισμικό. Το τελευταίο εργαλείο είναι η πλατφόρμα Sketchfab, το οποίο το χρησιμοποιούμε για να ανεβάζουμε εκεί τα 3D μοντέλα. Είναι ένα πολύτιμο εργαλείο και στο μέλλον θα έχει ακόμη μεγαλύτερη ανάπτυξη, καθώς θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι ανάλογο με το YouTube για 3D μοντέλα. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την προώθηση του έργου μας και της ελληνικής πολιτιστικής κληρονομιάς στο εξωτερικό. Μας έχουν προσεγγίσει άνθρωποι από εκδοτικούς οίκους του εξωτερικού για να ζητήσουν φωτογραφίες για επιστημονικά βιβλία ιστορίας. Επίσης, το National Geographic History Ισπανίας μας ζήτησε φωτογραφίες από τον Τίμβο Καστά της Αμφίπολης και βγήκε στο τέλος Απριλίου. Συνεργαστήκαμε με το Rai Uno και βοηθήσαμε στη δημιουργία ντοκιμαντέρ με βίντεο σχετικό με τον Τίμβο της Αμφίπολης. Αυτό είναι εν ολίγης το έργο μας και αυτό που λέμε εμείς σε κάθε παρουσίαση είναι ότι χαιρόμαστε όταν οι άνθρωποι το αγκαλιάζουν και όταν το προβάλλουν στα παιδιά. Γιατί αυτός είναι ο στόχος μας, να φτάσει το Greek Toys σε όσο δυνατόν περισσότερα παιδιά. Θα ήθελα να κλείσω με την προβολή ενός μικρού βίντεο που
που είναι το πρώτο επεισόδιο του Greek Toys με τίτλο «Η Σβούρα» και έχει αναφορά σε αυτό το παιχνίδι που φτάνει από τα αρχαία χρόνια μέχρι τις μέρες μας. Σας ευχαριστώ.